Επιπλέον παράταση ενός μήνα για την υποβολή των αδίλωτων τετραγωνικών μέτρων των ακινήτων τους έχουν πλέον οι εμπλεκόμενοι ιδιοκτήτες. Ο Υπουργός Εσωτερικών Τάκης Θεοδωρικάκος σε δήλωσή του τόνισε πως με την παράταση των καταληκτικών δηλώσεων δίνεται ένα τέλος στην κατάσταση που επικρατεί. Σύμφωνα με τον Υπουργό Εσωτερικών, μέχρι στιγμής έχουν γίνει 1.650.000 αιτήσεις, καθώς τα ξεχασμένα τετραγωνικά μέτρα είναι πάνω από 35 εκατομμύρια. Θέλαμε και θέλουμε να δώσουμε ένα οριστικό τέλος σε αυτό το πρόβλημα, να βάλουμε τάξη στη χώρα μας, να βάλουμε τάξη στο σπίτι μας, να μην αισθάνεται κανένας πολίτης ένοχος για αυτή την κατάσταση και να δημιουργήσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα στο κράτος και στους πολίτες. Το κράτος πρέπει να σέβεται τον πολίτη και ο πολίτης πρέπει να σέβεται το κράτος. Την αναγκαιότητα της παράτασης καθώς και το θετικό της πρόσημο για τους ιδιοκτήτες τονίζει ο πρόεδρος ιδιοκτητών ακινήτων Κώστας Αράπογλου. Θετικό ότι δόθηκε παράταση για ένα μήνα για τα αδίλωτα τετραγωνικά, γιατί θα δοθεί δυνατότητα σε περισσότερους ιδιοκτήτες ακινήτων να δηλώσουν τα αδίλωτα τετραγωνικά και να απαλλαγούν από οφειλές του παρελθόντος. Μεταξύ άλλων, στη δήλωσή του σχολίασε και τη σημαντικότητα που έχει αυτή η πρωτοβουλία για το επίμαχο θέμα της δήλωσης αυθαιρέτων. Ιδίως σε περιπτώσεις ακινήτων που είναι αυθαίρετα και συγκεκριμένα αυθαίρετα που είναι χτισμένα ακόμα περισσότερο σε εξαδιαιρέτου οικόπεδα και θέλουν να κάνουν ανεξαρτητοποίηση του οικοπέδου για να, και να τακτοποιήσουν την οικοδομή που τρέχει και η προθεσμία της τακτοποίησης των αυθαιρεσιών των οικοδομών και λίγη προθεσμία μέχρι 30 Σεπτεμβρίου για να μπορέσουν να μεταβιβάσουν τα ακίνητα αυτά με την οικοδομή μαζί στα παιδιά τους. Σύμφωνα με τον κύριο Θεοδωρικάκο, οι πολίτες που έκαναν τις δηλώσεις γλίτωσαν εκατομμύρια ευρώ πρόστιμα και τέλη, ενώ το κράτος και η τοπική αυτοδιοίκηση θα εισπράττουν πάνω από 80 εκατομμύρια ευρώ παραπάνω το χρόνο πλέον. Εγώ θεωρώ ότι στο σύμπλην οι Δήμοι θα εισπράξουν πολύ περισσότερα χρήματα για το λόγο ότι οι οφειλές του παρελθόντος εντοπιζόταν μόνο στην περίπτωση που ήθελε να κάνει κάποιος μεταβίβαση. Και σε σχέση με τα αδίλωτα τετραγωνικά, οι μεταβιβάσεις είναι πολύ λιγότερες. Άρα λοιπόν τα έσοδα των Δήμων θα είναι πολύ περισσότερα.